Καλησπέρα και πάλι κυρίες και κύριοι, και η συζήτηση με τον επίκρο καθηγητή του Πανεπιστημίου Αιγαίου Μάνο Κόνσολα, αλλά και πρώην πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου της Ρόδου, και στο σημαντικότερο όμως και συντονιστή του προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας για τα νησιά της περιφέρειας του Νοτιού Αιγαίου, να το πούμε συγκεκριμένα, κύριε Κόνσολα, όχι μόνο για το Δεκάνης αλλά και για τις Κυκλάδες. Και μια και το αναφέρομαι βέβαια συντονιστής στην περιφέρεια, δεν ξέρω κι εσείς, επειδή το βιώνετε το θέμα της περιφέρειας με το δεύτερο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης και που δεν κάναμε κάποια αναφορά. Ίσως βέβαια στο σχεδιασμό σε ένα κόμμα να είναι διαφορετικά από ό,τι είναι ως προς την περιφέρεια. Από την άλλη μεριά βέβαια υπάρχει και μια πρόθεση, έτσι κάπου τουλάχιστον ακούστηκε, ένα βασικό που έχουμε, ότι όσον αφορά τους συντελεστές του φόρου προστιθέμενης αξίας, στο ειδικό καθεστώς το οποίο έχουμε, θα παραμείνει. Αυτό de facto το έχει πει πολλές φορές και όχι αναμασιμένα. Τουλάχιστον έτσι έχω ενημέρωση μέχρι τώρα, δεν έχει αλλάξει κάτι από τον πρόεδρο του κόμματος, τον κύριο Σαμαρά. Και το δεύτερο, ακόμη συζητιέται και η περιφέρεια, λέμε στο μέλλον, η ανεξαρτητοποίηση της περιφέρειας στο Δεκανήσου. Αν έχει συζητηθεί κάτι τέτοιο, επειδή είστε υπεύθυνος για αυτό το θέμα, αν έχετε κάνει κάποια συζήτηση με τον πρόεδρο, κύριε Κόνσολα, θέλω να μας το μεταφέρετε. Κύριε Μιστιλόγλου, το πρώτο που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι υπάρχουν οι διαπιστώσεις πλέον κυβερνητικών παραγόντων, πολιτικών στελεχών, αλλά και άνθρωποι της επιχειρηματικότητας και ήδη ενισιώδες, πως το εφιστάμενο διοικητικό καθεστώς δεν μπορεί να λειτουργήσει αποτελεσματικά. Σας θυμίζω επίσης τις δηλώσεις και του κ. Βρούτση στο προηγούμενο διάστημα και τις δηλώσεις των πολιτικών στελεχών της Νέας Δημοκρατίας, αλλά κατ' επέκταση και δηλώσεις που έχουν γίνει κατά καιρούς και από τον ίδιο τον Περιφερειάρχη και από άλλα πολιτικά στελέχη της περιφέρειας. Θέλω να πω με αυτό ότι φαίνεται πως αυτό το σχήμα δεν λειτουργεί, δεν πάει άλλο. Είναι αδιανόητο σήμερα η μετακίνηση του Περιφερειακού Συμβουλίου, που πολλοί περιφερειακοί σύμβουλοι έχουν στυλιτεύσει από τη θέση εδώ, αυτή, από την εκπομπή σας, ότι κοστίζει πολλαπλά από ό,τι θα μπορούσε να λειτουργήσει ένα συμβούλιο στην έδρα του νομού. Και το βασικότερο, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, δεν υπογράφεται πλέον από τον Επίτροπο η μετακίνηση. Είναι παράνομο. Είναι εξωφρενικό. Λοιπόν, είναι δυνατόν κάποιο ο οποίο δεν αμείβεται, διότι ο περιφερειακό σύμβολο δεν παίρνει κάποια αμοιβή, αν δεν είναι σε κάποια επιτροπή, κάπου, σε ένα προεδρείο, οτιδήποτε μπορεί να παίρνει κάτι. Και νομίζω ότι οι πρόεδροι παίρνουν. Λοιπόν, παρόλα αυτά, πώς θα λειτουργήσει αυτό ο δεσμός? Θέλω επίσης να επισημάνω την αδυναμία πλέον των πολιτών να έχουν πρόσβαση άμεσα σε υπηρεσίες, αφού μετακινήθηκαν οι κεντρικές υπηρεσίες στη Σύρο, στην περιφέρεια. Στρατολογία, παράδειγμα. Το πιο απλό που εδώ έχουμε κάτι, εν πάση περιπτώσει, να μην τα αναφέρουμε. Ναι. Ακριβώς. Με αυτό λοιπόν την επισήμανση, η Νέα Δημοκρατία, σε συνέχεια μιας συζήτησης που έχει γίνει για το Καλλικράτη, σας στρέφω τη μνήμη ωστόσο και τις επισημάνσεις και τις δημόσιες δηλώσεις που είχαμε κάνει πριν την εφαρμογή του Καλλικράτη, φοβούμενοι πως θα ήταν αναποτελεσματική η νέα διοικητική δομή της χώρας με το Καλλικράτη, κατ' επέκταση και η περιφέρεια. Εμείς τότε είχαμε αρθρώσει με επιχειρήματα την αντίθεσή μας αυτό. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε σε μια κοινή διαπίστωση. Και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, αλλά και όλοι οι πολιτιακοί και πολιτικοί παράγοντες της περιοχής, να λέμε ότι υπάρχει αδυναμία. Αυτό το εξετάζει η Νέα Δημοκρατία. Έχει συμπεριληφθεί και στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας σε περιφερειακό επίπεδο οι όποιες επιφυλάξεις για να εξεταστούν στην πορεία του χρόνου. Γνωρίζουμε τις δυσκολίες της εφαρμογής τους. Φαίνεται πως όμως η αδυναμία διοίκησης στη μια ενιαία περιφέρεια από τη Σύρο θα μας οδηγήσει σε μια εξελικτική κουβέντα μετά τις εκλογές για να προχωρήσουμε σε μια αλλαγή διοικητική. Εφόσον όταν έρθει ο χρόνος, γιατί είπαμε δεν είναι αυτό της επόμενης ημέρας βήμα, όσον αφορά στις επόμενες εκλογές τις διοικητικές, προφανώς να είναι κάτι, ένα σχήμα που μπορεί να είναι διαφορετικό. Κατανοούμε τις δυσκολίες βέβαια όταν άλλες χώρες μεγάλες όπως είναι η Γαλλία που έχει 7 μόνο. Εκεί μιλάμε για υπηρετική χώρα. Αλλά είναι διαφορετικά, κύριε. Εκεί μιλάμε για διαφορετικές αντιλήψεις, γιατί η νησιωτικότητα φέρνει πολύ μεγάλες διαφορές. Δηλαδή δεν μπορείς να πείσεις τον κάτοικο της Κάσου ότι δεν μπορεί να έχει αυτή τη ιδιαιτερότητα. Τι δουλειά έχει ο Κασιώτης με τον κάτοικο της Φεγάνδρου. Φολεγάνδρου. Λοιπόν, έχουμε δηλαδή πράγματα, η Σέριφος παράδειγμα, που δεν υπάρχει συγκοινωνία. Πώς είναι μια περιφερεια όταν ο Κασιώτης δεν μπορεί να πάει στη Σέριφο? Ακριβώς. Ή από τη Σέριφο ο κάτοικος να πάει στην Κάσο για ποιο λόγο? Μόνο για τουρίστας. Και να πάρει 5 συγκοινωνίες. Το λιγότερο. Σας θυμίζω ότι το 16% του συνόλου του πληθυσμού των νησιών παραμένουν μόνιμοι κάτοικοι των νησιών σε σύνολο του πληθυσμού της Ελλάδος. 140 περίπου νησιά είναι κατοικημένα στο Αιγαίο. Είναι πολύ Καταλαβαίνετε λοιπόν τι προβλήματα δημιουργείται. Τώρα, όσον αφορά, επειδή είχατε θίξει στο ΦΠΑ και τη στάση της Νέας Δημοκρατίας, να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό, και είχα αναφερθεί προηγουμένως και σε άλλη ερώτησή σας σχετικά με το Μνημόνιο 2
και την καταψήφιση κάποιων. Που δεν το αναφέρει κάπου ξεκάθαρα βέβαια μέσα. Κάποιοι κοινοβουλευτικοί ψήφισαν όχι με. Ναι, ενώ δεν υπήρχε. Με αφορμή και καλά ότι είναι το ΦΠΑ, αλλά δεν αναφέρω θέλω κάπου λοιπόν αυτό. Να σας θυμίσω ότι η Νέα Δημοκρατία έγκαιρα από το Ζάπιο 2 ακόμα είχε δηλώσει όχι στη διατήρηση των συντελεστών ΦΠΑ στα νησιά, αλλά στη μείωσή τους. Ένας ενιαίος συντελεστής για τα νησιά 6%. Το θυμάστε. Ναι, πιο μικρός από αυτόν τον οποίο έχουμε τώρα. Αυτό το οποίο πολλές φορές το έχω τονίσει εγώ, κύριε Κόνσο, και εμείς πηγαίναμε κάποια στιγμή και διεκδικούσαμε, λέγαμε να μην αλλάξει. Και μας το έλεγαν και οι κυβερνητικοί, δεν θα αλλάξει. Μετά από 2 μέρες όταν μας έλεγαν δεν αλλάζει, άλλαζε. Υπήρχε αύξηση και έλεγα, εμείς δεν μπορούμε να ζητάμε μείωση. Όχι να παραμείνει, να μειωθεί. Στην καχυποψία τώρα που εκφράζεται, που θα είναι μια έκφραση καχυποψίας και από οποιοδήποτε από τους νησιώτες, απαντούμε το εξής. Ακόμα και τις προηγούμενες μέρες, το νέο φορολογικό νομοσχέδιο που προτείνει η Νέα Δημοκρατία συμπεριλαμβάνει μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ. Άρα η θέση μας είναι ξεκάθαρη. Ξεκάθαρη. Ακόμη και πιο μειωμένους από ό,τι προβλέπουν και ισχύουν μέχρι τώρα τουλάχιστον. Αυτό ήταν μια δήλωση που είχε υποθεί στο Ζάπιο 2, το οποίο είναι διαφορετικό. Αυτό τουλάχιστον που εμείς δεν δεσμευόμαστε είναι στη διατήρηση. Τουλάχιστον στη διατήρηση στην παρούσα φάση ακριβώς. Με στόχο πάντως το έστω σε κάποια νησιά που μπορεί να έχουν κίνητρο ανάπτυξη, όπως η Ρόδος, η Κos που έχει το τουριστικό ρεύμα, και να θεωρηθεί ότι είναι λίγο όπως ήταν παλιά, κάτι το αφορολόγητο, κάτι έτσι, να υπάρχει κάτι μειωμένο. Εδώ τώρα, κύριε Μιστιλόγλου, πρέπει να πούμε δύο θέματα. Το ένα είναι όσον αφορά το ΦΠΑ που θίξατε κι εσείς πριν. Ξέρετε ότι συνδέεται με το μεταφορικό ισοδύναμο. Σας θυμίζω τους αγώνες του αείμνηστου του Τάσου Αλιφέρη. Έφυγε ο άνθρωπος και το χάσαμε για αυτό που λέμε. Εδώ που τα λέμε είναι σωστό. Ναι. Το ισοδύναμο. Ναι. Κάτι που πρέπει να είναι το αυτονόητο, όχι να διεκδικείται ακόμα μέχρι σήμερα. Αυτονόητα πράγματα δυστυχώς δεν υπάρχουν για την Ελλάδα. Οι μεταφορές είναι το ελάχιστο ανταποδοτικό στο ΦΠΑ. Εάν δεν τα κυνηγήσουμε, για μένα δεν υπάρχει πλέον τίποτα αυτονόητο. Δεν μπορώ πλέον να πιστέψω σε τίποτα αυτονόητο, δεδομένου ότι μπορεί ο Τάσος Αλιφέρης να χάθηκε, όταν λέμε το χάσαμε το ενώ και προς τιμή σας που ξέρετε σε τι παράταξη είναι, και όμως είναι σεβαστό αυτό και το πιστεύουμε όλοι μας, γι' αυτό μιλάμε και με αυτόν τον τρόπο. Σκέφτομαι όμως ότι ήταν, λέει, και υπό την προστασία, όταν είδε το πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο Τάσος Αλιφέρης, το ανέλαβε, λέει, υπό την προστασία το θέμα ο κύριος Παπούλιας. Έχετε ακούσει τίποτα δεν το γνωρίζω. Όχι, επειδή είναι γεγονός, το έχει αναφέρει στην εκπομπή πρώτη έκδοση ο Τάσος Αλιφέρης. Όταν ξεκινούσα τη διαβούλευση ως συντονιστής του προγράμματος στο Νότιο Αιγαίο, από τους πρώτους παράγοντες που βρέθηκαν ήταν με τον Τάσο τον Αλιφέρη. Λοιπόν, για το θέμα αυτό. Άρα δεν έλεγε ποτέ ψέματα ο αείμνηστος Τάσος Αλιφέρης. Ήταν μαχητικός και όσον αφορά για το θέμα αυτό είχε δώσει πραγματικά αξιοσημείωτους αγώνες. Μείναν τα στεφάνια για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας χωρίς να γίνει τίποτα για το μεταφορικό ισοδύναμο. Έτσι θα πηγαίνουμε. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν το ΦΠΑ, το ξεκαθαρίζουμε για να μην υπάρχει καμία σκιά. Και έτσι νομίζω ότι πολύ σύντομα. Θέλω να πάμε λίγο σε αυτό που είχαμε κάνει το διάλειμμα, γιατί μπήκαμε με το διάλειμμα έτσι, επειδή πιάσαμε λίγο την περιφέρεια και την αυτοδιοίκηση. Είπαμε όλα αυτά που είπαμε, τα οποία ήταν χρήσιμα, κύριε Κόνσολα. Όμως το θέμα το οποίο είπαμε ότι ναι, ψήφισε το μνημόνιο Νέα Δημοκρατία, με το θέμα δεν έπρεπε να φύγουμε από την Ευρώπη. Εμείς έχουμε συμφέρον να είμαστε στην Ευρώπη. Και έρχεται τώρα ο Δωδεκανήσιος πολίτης, δεν θα πω Έλληνας, εμείς εδώ στην περιφέρειά μας θα δούμε, ξέρει ότι σήμερα ισχύουν αυτά, του λένε ότι τον Ιούνιο να δεις τι έχεις να δεις ακόμα. Σήμερα δεν ανακοινώθηκαν, μιλάμε, έχουμε 39 φόρους. Πουθενά στον κόσμο δεν υπάρχουν 39 φόροι που ισχύουν πλέον για όλους. Έχουμε το ακίνητο που λέει θα υπάρχει πλέον μόνιμος φόρος ιδιοκατοίκησης. Ναι, ενίκαιος αυτό που έχει. Δηλαδή, όλων ήταν η έννοια να βάλω το κεφάλι μου κάτω από ένα κεραμίδι, όπως λέει ο Έλληνας. Το έβαλε κάτω από ένα κεραμίδι το κεφάλι, πήρε ένα 80, ένα 90 διαμέρισμα. Δεν μιλάω για 140 και 180 και μεζονέτα τεράστια και πισίνες, κύριε Κόνσολα. Λέμε για τον μεσαίο Έλληνα, τον μισθωτό. Και τώρα του λένε θα πληρώνει για μια ζωή ενίκιο προκειμένου να πληρώσει τη τι θα βγάλει αυτό το παιδί. Το κράτος δεν βγάζει τίποτα να αποδώσει αυτούς που χρωστάμε. Εξορθολογισμός. Ναι. Δηλαδή, ότι πραγματικά είναι αναγκαίο το αφήνουμε, ότι είναι περιττό το κόβουμε. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο σκέλος. Αυτό όμως είναι, όπως το είδατε και γιατί έχετε επαφή τώρα ως συντονιστής, έχετε περισσότερη επαφή από τους υπόλοιπους που μπορεί να συζητήσουν εδώ. Είναι εφικτό. Κατά πόσο είναι εφικτό, να μην είναι λόγια που τα πιστεύει. Κύριε Μιστιλόγλου, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν θα ληφθούν άλλοι φόροι αν είμαστε συνεπείς στις υποχρεώσεις μας ως προς το Μνημόνιο 2. Δεν πρέπει να λέμε ψέματα. Πρέπει να λέμε την αλήθεια. Από εδώ και πέρα πρέπει να λέμε την αλήθεια στους πολίτες. Το δεύτερο λοιπόν σημείο για αυτά τα εκατομμύρια ευρώ μέχρι το 2013, η Νέα Δημοκρατία έχει σαφή πρόταση. Φορολόγηση στα κέρδη από τον ΟΠΑΠ. Λοιπόν, παραπάνω φορολόγηση από τα κέρδη στον ΟΠΑΠ. Το 10% είναι λίγο. Μπορεί να το κάνει και 30%. Κέρδος είναι στο κάτω-κάτω, θα σου πάρει το 30% και τι έγινε. Ναι. Λοιπόν, επομένως, κύριε Μιστιλόγλου, θα σταματήσουν να παίζουν. Από αυτά τα δύο θα εξοικονομήσουμε τα 13 εκατομμύρια ευρώ, δις ευρώ, τα οποία δεν βρέθηκαν μέχρι σήμερα με την αδυναμία της κυβέρνησης να φοροεισπράξει. Αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο που πρέπει να δούμε. Η αδυναμία
τον μηχανισμό του κράτους να εισπράξουν αυτά τα οποία οφείλουν, έτσι δεν είναι, οι πολίτες, αλλά θέλω να τονίσω και κάτι άλλο, για να κινηθεί παράλληλα και η αγορά, η Νέα Δημοκρατία είναι αποφασισμένη να δώσει τις οφειλές στους ιδιώτες. Κάτι που παρακρατεί παράνομα, καταχρηστικά μέχρι σήμερα, ώστε να κινηθεί λίγο η αγορά. Αυτό που εννοεί δηλαδή όταν η ΔΟΗ χρωστά, δηλαδή ο φόρος επιστροφής, εννοείται αυτό. Ακριβώς. Να μην παρακρατήσουμε ούτε €1 σε αυτούς που πρέπει να επιστραφούν προκειμένου το θέμα είναι πώς θα επιστρέφει, γιατί βέβαια μιλάμε για εκατομμύρια ευρώ. Και σημαίνει εκατομμύρια, είναι πολλά τα θα χρήματα. Θα κινηθεί η αγορά. Εμείς τι θέλουμε, είναι κύριε? πολλά τα χρήματα και είχαμε παράδειγμα που ανέφερα προχθές, γιατί μιλάμε για ανάπτυξη, όταν οδηγήθηκε στον εισαγγελέα και στις φυλακές ο Δανές, όταν ο κύριος Φιλίππου, ιδιοκτήτης της εταιρείας Φιλκεράμ Τζόνσον, της πρώτης εξαγωγικής εταιρείας στην Ελλάδα με άριστα πλακίδια και είδη γης, διότι χρωστούσε, λέει, από φόρο προστιθέμενης αξίας €269. Συμφωνούμε. Ξέρετε πόσο του χρωστά το κράτος? 700. Έκλεισε επιχείρηση 800 εργαζομένων. Αυτό είναι ανάπτυξη. Μάλιστα. Το αντιλαμβάνεστε? Ούτε καν συμψηφιστικά να πει, κύριε, δεν μας χρωστάς τόσα, δεν σου χρωστώ μέχρι εκεί. Δηλαδή, αυτό είναι ρεπορτάζ πληρέστατο. Σας λέω το πρώτο θέμα. Σαλόνι, στην περασμένη έκδοση, δεν είναι τυχαίο. Μιλάμε για από τις μεγαλύτερες εξαγωγικές. Στολίδι στη Βόρεια Ελλάδα. Άρα γιατί ανάπτυξη μιλάμε? Κλείσαμε επιχείρηση που έφερνε συνάλλαγμα. Σε τρίτες χώρες έκανε εξαγωγή. Ξέρετε πόσοι πολίτες από εμάς, κύριε Μιστιλόγλου, ζητούν συμψηφισμό? Το ξέρω και δεν θα γίνει. Και τώρα θέμα πώς θα γίνει? Θα γίνει υπό την κάνη βέβαια του φόρου, με την έννοια, ξέρεις, να σε ψάξω και μετά να στα δώσω, άρα σε ξεζουμίζω και δεν σου χρωστώ. Εδώ είναι το θέμα, δηλαδή να το δούμε, γιατί λέγεται και αυτό. Δηλαδή, αν με ξεσχωνίζουν με έναν χρόνο, θα ψάχνουν και θα λένε αυτή η τελεία που ήταν εκεί στο τιμολόγιο ήταν έτσι, εκεί ο εκτυπωτής δεν το έκανε έτσι, εκεί η ώρα δεν ήταν αλλιώς, άρα ένα πρόσωπο εδώ από εκεί θα συμψηφίσαμε και τελειώσαμε. Να γίνει έτσι ή να γίνει με αναπτυξιακούς όρους, να έρθει το χρήμα πίσω? Αυτό είναι το σημαντικό. Πρώτο λοιπόν. Εμείς λοιπόν τι έχουμε πει? Ότι τα λεφτά που είναι άμεσα για καταβολή, είπαμε τον τρόπο που θα βρεθούν. Το δεύτερο, όσον αφορά τις οφειλές προς τους ιδιώτες για να αρχίσει να γίνεται η αγορά, και εντόκως είναι ξεκάθαρη. Σήμερα βέβαια υπάρχει και το εντόκως. Είναι ξεκάθαρο. Ναι. Τρίτον, επειδή διαχρονικά θα διαπιστώσετε ότι οι ισολογισμοί του ελληνικού κράτους ήταν πλασματικοί και ουσιαστικά δηλαδή εμείς παράγαμε λιγότερα από αυτά που ξοδεύαμε, κανένας από τους πολιτικούς δεν αμφισβητεί ότι υπήρχαν δανεικά για να ζήσουμε. Και κανένας από τους πολίτες δεν λησμονεί ότι εμείς με δανεικά ζούσαμε. Επομένως, τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Να παράγουμε πλούτο. Η Νέα Δημοκρατία είναι σαφέστατη. Εκτός λοιπόν από αυτές τις άμεσες προτεραιότητες που έχει, με νέο φορολογικό, νέο φοροεισπρακτικό, νέα αντίληψη για την άμεση συλλογή των χρημάτων, πρέπει, όπως είπατε πολύ σωστά, να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη. Έχουμε λοιπόν δύο προτεραιότητες. Σημεία. Το πρώτο είναι Υπουργείο Τουριστικής Ανάπτυξης. Αυτόνομο. Έμφαση στον τουρισμό. Ανοίγμα σε αγορές. Δεν είναι τυχαία η επίσκεψη του Αντώνη Σαμαρά στη Ρωσία. Αν είμαστε στο θρησκευτικό τουρισμό, πρέπει να σας ομολογήσω ότι η παραμονή μου στην Κάρυμνο μου έδωσε μια άλλη διάσταση όταν μιλούσαμε παράγοντες, κοινωνικούς εταίρους, που έλεγαν ότι θα ήταν ευχής έργων η αύξηση του τουριστικού ρεύματος από τη Ρωσία. Κάναμε το άνοιγμα αυτό και σε άλλες αγορές. Γνωρίζετε τα προβλήματα με την Ευρώπη, τα γνωρίζετε. Είναι η Βίζα, είναι πάρα πολλά. Εντάξει, αυτόνομο Υπουργείο Τουριστικής Ανάπτυξης που να λαμβάνει αποφάσεις ουσιαστικές για να αναπτυχθεί πραγματικά το τουριστικό προϊόν σε όλα τα επίπεδα. Προβολή και διαφήμιση όπως θα πρέπει. Δεύτερον, Υπουργείο Ναυτιλίας, όπως είπαμε. Βασικό, νησιωτικός λαός είμαστε. Τρίτον, για να μην μπούμε στις λεπτομέρειες, αξιοποίηση των φυσικών μας πόρων, κύριε Μιστιλόγλου. Σας θυμίζω ότι κάποιοι ανακάλυψαν ξαφνικά την ενέργεια, το ενεργειακό. Όταν ο αγωγός Μπουργάς Αλεξανδρούπολη κυριολεκτικά πολεμήθηκε όσο κανένα άλλο έργο διακρατικό, που το είχαμε στα πόδια μας, που το είχαμε έτοιμο και να ήμασταν ο ενεργειακός κόμβος για την Ευρώπη, σας το θυμίζω αυτό. Ναι, είναι πραγματικότητα. Ο σημερινός αρχηγός του Πασόκ τότε πολέμησε όσο άλλο κανένα στέλεχος την συμφωνία εκείνη μεταξύ των εταίρων μας για το ενεργειακό, επί με κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμανλή. Τώρα λοιπόν εμείς τι λέμε? Ο τρίτος πυλώνας ανάπτυξης είναι η φυσική μας πόρη. Οριοθέτηση της ΑΟΣ, να το ξεκαθαρίσουμε. Παραπέμπω στην Κύπρο, στην Κύπρο και στο Ισραήλ έχει γίνει και επίσκεψη του Πρόεδρου πολύ πριν, μετά ακολούθησε βέβαια και ο. Πρέπει λοιπόν να μην έχουμε ταμπού, πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε. Πρέπει να μην έχουμε φοβικά σύνδρομα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα και αφορά την ανάπτυξη την κρατική που βέβαια φτάνει κάποια στιγμή στον πολίτη μετά από πολλά χρόνια. Αυτή τη στιγμή συζητάμε και λέμε αύριο τι αλλάζει. Δηλαδή μίλησε για κάποιες φοροαπαλλαγές και συγκεκριμένο φορολογικό νομοσχέδιο ο κύριος Σαμαράς που θα απαλλάξει τους μικρομεσαίους. Δηλαδή
Αν μια επιχείρηση παράγει 10 ευρώ και του τα πάρει η εφορία για τα 10, γιατί με το χαράτσι το 1, το 2, το 3, δεν ξέρω πόσα χαράτσια έχουμε. Εκείνο το δεκάρικο πλέον δεν παραμένει ούτε για τον ίδιο ούτε για τον ανυπάλληλο. Και 250 ευρώ να πάει το μηνιάτικο του υπαλλήλου, δεν θα υπάρχει επιχείρηση να τον προσλάβει. Γι' αυτό, κύριε Μισθολόγλου, είπαμε να δώσουμε στις οφειλές μας, ώστε και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, η επιχειρηματικότητα να αρχίσει να ανθίζει. Ένα άλλο που είναι σημαντικό παράγοντα είναι αυτό που προείπατε. Ρευστότητα στην αγορά. Κατανοείτε, δεν χρειάζεται να σα πω τι σημαίνει ρευστότητα στην αγορά. Να δοθεί δυνατότητα από τις τράπεζες να κινηθεί λίγο η αγορά. Δεν μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη όταν δεν αρχίσει να ξαναμπαίνει στη μηχανή και να υπάρχει επανεκκίνηση τη οικονομία. Το σύστημα του οικονομικού με την τράπεζα. Κύριε Μισθολόγλου, δεν κρατάω ούτε εγώ ούτε κανένα από τα στελέχη τη Νέας Δημοκρατίας μαγικά ραβδιά. Μαγικά ραβδιά δεν υπάρχουν. Υπάρχουν προβλήματα. Αυτή είναι η αντίπαλή μας. Εμείς δεν βλέπουμε ούτε δαίμονες, ούτε ψάχνουμε από τη φαντασία μας να βρούμε λύση. Όπως είπε κάποιος πολιτικός. Σίγουρα δεν μπορεί να βρεθεί αυτό. Τι είπαν αυτοί την ρίση λίγες μέρες πριν στο Κοινοβούλιο. Εμείς έχουμε πραγματικές δεσμεύσεις, γνωρίζουμε τα προβλήματα και υπάρχει και το ανθρώπινο δυναμικό για να βρει τη διέξοδο. Πραγματικά θα πείσουν και τον ψηφοφόρο να στηρίξει ή το ένα κόμμα ή το άλλο ή ένα από αυτά τα πολλά που εμφανίστηκαν, γιατί τώρα έχουμε και μεγάλο σκηνικό, είπαμε και πολλές επιλογές. Βέβαια, αυτές μπορεί να είναι κάποιες εναλλακτικές λύσεις. Θα δείξει μέχρι στο βάθος του χρόνου, που είναι οι 30 μέρες περίπου από τώρα που συζητάμε, κάπου τόσο είναι 9, άντε να είναι 13-6, περίπου ένα μήνα έχουμε, μαζί με τις Άγιες Μέρες του Πάσχα, τις οποίες όμως μεταξύ του αρνιού είτε του ψητού στο φούρνο που είναι εδώ στα νησιά που συνηθίζουμε, όπως λέμε, το λαμπριώτη, και ό,τι άλλο είναι το σουβλιστό, αλλά το έθιμο ήρθε και το σουβλιστό, θα δείτε όλες οι συζητήσεις θα είναι οι εκλογές. Εκεί θα είναι πλέον που θα έχουμε ένα μεγάλο πανηγύρι. Θα έχουμε συζήτηση να κάνουμε, κύριε Κόνσολα. Κακά τα ψέματα. Κύριε Μισθολόγλου, όμως οι πολίτες ξέρουν και κρίνουν. Ναι, αυτό θέλω να πω. Άρα θα αρχίσει πλέον να γίνεται συζήτηση, θα γίνεται διαφορετικά. Θα κρίνουν με 3 κριτήρια. Ναι. Την ιστορία του κάθε πολιτικού φορέα. Δεύτερον, θα κρίνουν με τις προγραμματικές δεσμεύσεις κάθε ενός από τους πολιτικούς φορείς. Τις προτάσεις, τις ιδέες που έχουν καταθέσει. Παίζουν ρόλο όμως και τα πρόσωπα. Παίζουν τα πρόσωπα. Αυτό είναι βασικό, θέλω να καταλήξω. Τα πρόσωπα, το οποίο δεν το είπαμε καθόλου. Γιατί κακά τα ψέματα, επειδή τα έχουμε φάει στη μάπα. Εγώ θα το πω έτσι πιο λαϊκά. Όπως γίνεται. Ο κόσμος μιλάει για αυτόν τον έχω βαρεθεί, πάλι θα τον βλέπω. Μου έχει πει τόσα ψέματα μέχρι τώρα. Δεν έχουν εμπιστοσύνη στους πολιτικούς, γιατί μέχρι τώρα η πολιτική ήταν η πολιτική του τύπου, ξέρεις, διειδίων μου, ενεργειών κλπ. Και εγώ έκανα, φρόντισα. Αυτά δεν τα θέλει πλέον. Θέλει ευθύτητα. Θέλει άνθρωπο να τον κοιτάζει στα μάτια και να του λέει αύριο είναι αυτό, μετά από 3 χρόνια είναι εκείνο, αλλά είναι 3. Θα το έχεις όμως. Λοιπόν, είναι προθετική αυτή η κουβέντα που δημιουργείται σήμερα μέσα από τις ερωτήσεις σας. Αλλά πρέπει να πούμε, κύριε Μισθολόγλου, ότι τα νέα πρόσωπα πρέπει να συνοδεύονται από ιδέες και προτάσεις. Ναι, εντάξει, πρέπει να είναι όλοι, πρόσωπα που πιστεύουν στο εγχείρημα. Ξέρετε, όσοι επιχειρούν να χτίσουν καριέρα στην πολιτική, με αλαζονία και με καθεστωτική νοοτροπία, ο πολίτης θα τους κρίνει αυστηρά. Ξέρουν οι πολίτες, όσο πληγωμένοι και να είναι, ποιοι τους λένε την αλήθεια. Η στάση ζωής και η πορεία που καθενός από εμάς είναι ορατή, είναι στο φως. Άρα οι πολίτες θα κρίνουν. Τα πρόσωπα λοιπόν που θα μας εκπροσωπήσουν θα επιλεχθούν με σαφή κριτήρια από τους πολίτες. Είναι ξεκάθαρο. Και νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα δείξει ότι αυτή τη φορά οι πολίτες θα επιλέξουν με ανθρώπους που μπορούν, πιστεύουν στο εγχείρημα και μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις προκλήσεις. Θα δούμε σίγουρα καινούργια πρόσωπα υπάρχουν και σε όλες τις παρατάξεις, πιστεύω. Ιδιαίτερα βέβαια εντάξει, τα καινούργια κόμματα εκ των ουρκάνευ υπάρχουν σίγουρα. Είπαμε για καινούργια κόμματα. Ναι, εντάξει, το είπαμε. Όχι, δεν το ξανασυζητώ το θέμα. Τελειώσαμε εκείνο, γιατί ούτως ή άλλως και με αυτά τα κόμματα συζητάμε και συζητήσαμε και θα ξανασυζητήσουμε. Αλλά είπαμε ότι είναι πάνω στην αντίδραση και των ίδιων των πολιτικών, είτε τυχαία είτε άθελα, είτε έτσι πουλήθηκε τουλάχιστον, διότι αντέδρασα γενικά στο σύνολο επειδή ενδεχομένως ήταν κάτι τέτοιο εκεί μέρα. Και αυτομάτως βγήκαμε να λέμε ότι τώρα εγώ έκανα την επανάστασή μου. Εντάξει. Δεν νομίζω να είναι. Εγώ πιστεύω καθόλου. Μια χαρά, κύριε Μισθολόγλου, εγώ πιστεύω τελικά ότι οι πολίτες θα κρίνουν με τα κριτήρια που είπαμε. Η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή είναι η μόνη αξιόπιστη προοπτική της χώρας. Χρειαζόμαστε μια ισχυρή κυβέρνηση. Είναι ξεκάθαρη στη δηλώση του αρχηγού της παράταξης. Πρέπει να μας είναι λυμμένα τα χέρια για να πάρουμε αποφάσεις. Στην πολιτική κάνεις επιλογές, χαράζεις δρόμους, παίρνεις αποφάσεις. Πολλές φορές μπορεί να είναι σκληρές, αλλά είναι αναγκαίες. Η όποια περίοδος της χώρας μέχρι τώρα, κύριε Μισθολόγλου, έχει διανυθεί από συγκυβερνήσεις, από μικρά κόμματα, ξέρετε ποια ήταν τα αποτελέσματα. Δεν θέλω να σας πω χαρακτηριστικά παραδείγματα. Αυτό είναι καταγεγραμμένο και από την ιστορία και που φτάσαμε. Ακριβώς, και είχαμε συγκυβερνήσεις οι οποίες κράτησαν μια μικρή χρονική περίοδο και όλα αυτά τα πράγματα. Επομένως, τα όποια άλλα κόμματα ιδρύονται με απότερο σκοπό η Νέα Δημοκρατία να μην είναι αυτοδύναμη, σε αυτό θα απαντήσουν οι πολίτες. Παρελκυστικές τακτικές και φωνές, απλά να γινόμαστε αρεστοί, νομίζω ότι δεν είναι
η πολιτική που χρειαζόμαστε σήμερα, η πολιτική και του να μέλλοντος. υπάρχει και λόγο στο να γίνει αρεστό, πρέπει να υπάρχει και ένα λόγο. Να το αιτιολογήσει γιατί πρέπει να γίνει αρεστό. Αρεστό δεν γίνεσαι φυσιογνωμικά. Να υπάρχει πρόταση. Περιμένω ειλικρινά με ενδιαφέρον να ακούσω τις προτάσεις κάποιων κομμάτων που θα συμπράξουν από τα άκρα δεξιά στα άκρα αριστερά. Ακόμα δεν έχουν συνταχθεί. Όχι, ακόμα δεν έχουν συνταχθεί. Αυτή την απάντηση έχω εγώ τουλάχιστον. Δεν έχει συνταχθεί. Και περιμένω και εγώ τη σύνταξη. Έχουν 27 μέρες περιθώρια αν είναι στις 6. Θέλω να ξέρετε εμείς ότι δουλεύουμε για το πρόγραμμά μας 1,5 χρόνο. Ακριβώς, γι' αυτό ακριβώς. Κατανοείτε δεν έχει συνταχθεί. Εγώ θα περίμενα, έπρεπε να ήταν συνταγμένο, να το μελετάμε και εμείς, να το λέμε και στον κόσμο, να το μαθαίνει κιόλας. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας κάνετε τιμή, κύριε Κόνσολα, γιατί μετά από πολύ καιρό βρέθηκε και χρόνος να μιλήσουμε. Έχουμε χρόνο ακόμα. Δεν είναι μόνο οι δύο εμφανίσεις, αλλά υπάρχει τρόπος και καλός να έχουμε τη δραστηριότητα όλων. Υπάρχει η τεχνική, η επαγγελματικότητα, να τα αναδείξουμε όλα αυτά, τις δράσεις όλων μας όλη αυτή την περίοδο μέχρι να φτάσουμε στην ώρα της κάλπης. Χάρηκα πάρα πολύ που είμαστε μαζί, κύριε Μιστιλόγλου, μέσα από ένα κανάλι που είναι πραγματικά τα μάτια των πολιτών. Είναι μια συνήθεια καθημερινή απογευματινή των πολιτών. Σας εύχομαι να είστε υγιείς, δυνατοί, γιατί η προεκλογική περίοδος χρειάζεται να είστε δυνατοί για να ενημερώνεται ο πολίτης. Να υπάρχει πάνω απ' όλα έτσι. Εγώ θέλω να δω τους πολίτες με χαμόγελο την επόμενη μέρα, κύριε Κόνσουλα, να είναι ικανοποιημένοι όλοι. Αυτό έχει σημασία και να το πετύχουν και είπαμε ότι συνειδητά. Πάνω απ' όλα να πάει συνειδητά στην κάλπη. Είναι σημαντικό να δώσουμε ελπίδα. Εμείς μπορούμε να δώσουμε ελπίδα. Ωραία. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω, κύριε Κόνσουλα, να ευχαριστήσω και εσάς, αγαπητοί θεατές. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε.